ένα νέο, φρέσκο, όμορφο κορίτσι. Ναι, ξαφνικά Γιώργο, τι πού είναι, τη γνωρίζω. Εσύ τη στήριζε. Συγγνώμη που τη στήριζε. Βεβαίω τη στήριζα. Εγώ έχω μέτρο όμω, τη στήριζα μέχρι να σου πει. Μα δεν είπα εγώ δεν τη στήριζω. Δεν θεωρώ ότι. Εγώ μια χαρά είπα. Είπα θα κάνει και καριέρα. Έτυχε και εκεί στο καβούρι που την πέτυχε. Βεβαίω παιδιά, είναι νέο κορίτσι. Να αρχίσει να κάνει καριέρα δεν είπα εγώ. Έχω πει εγώ κάτι κακό για την Κωνσταντινίδα. Αλλή μου να πάρει. Για ποιον έχει κακό. Να ακούσουμε και την άποψη του Γιάννου και έτσι να περάσουμε στο επόμενο θέμα. Θα σα δώσει δουλειά η Σπυροπούλου όλου. Ωραία, με νεγάκι, γυρίζω πάλι πίσω. Για γύρω. Πόσα αντέδραση που ο άλλος την είχε στο ταβάνι τώρα και... Ναι. Ο Δήμος. Τώρα ναι. Κάτσε φάει. Αυτό είναι θέμα. Εδώ να τοποθετηθεί ο Λιάννη. Μίλησε και η Γκουάνα Λιάγκα. Μπακάκος παπούτσι και δεν συμμαζεύει. Άρπα το πέσει τώρα. Συγγνώμη, γιατί. Κοτσομπανάνα και μπακάκο. Λέει, είδαμε τη φέση στην Ομόνια χτες. Λέει στον μπακάκο. Μια κουβάρα στον μπακάκο. Ρε, σταμάτη, έχω κάνει ολόκληρη ιστορία να μην φοράει τα κούνια στην εκπομπή. Και σήμερα που δεν φοράει τα κούνια με 8 μήνα που θα γεννήσει αύριο το πρωί και φοράει τα κούνια, σήμερα δεν την κοροϊδεύσει. Εσύ να πάει να φοράει τα κούνια πάλι. Είναι fashion. Είναι trend αυτό. Είναι κομική, fashion icon. Ω, μάνα μου. Made in Πορόγια. Τσάπρ, τσάπρ, μπε. Εσύ από τη Μάνδρα, ναι, τώρα βρίζεις τις κορδές. Εγώ δεν έχω τέτοιο παπούτσι, λαϊκό, τυγράκι. Λοιπόν, θα πούμε κανένα θέμα τώρα ή θα βρεθούμε στο μεταξύ. Την αφήσα, την αφήσα. Έχουμε αφήσει.